Το φόρεμα της γυναικός είναι εκείνο που την στολίζει, την ομορφαίνει, κάνει να ανάμπει με χάρη και ομορφιά. Όταν τη δεις τη γυναίκα και φοράει τη φούστα της, φοράει την στολή της, τι ομορφιά είναι. Και όταν τη δεις να μην κόβει τα μαλλιά της και να τα έχει πλεψίδα, που είναι η Αγία Τριάδα πάνω στο κεφάλι της, τι ομορφιά είναι αυτή. Θυμούμαι όταν ήμουν στην Ευρώπη, σε εκείνο το Βέλγιο, οι κόρες, όπως είναι οι σημερινές κόρες, πήγαιναν και αγόραζαν περούκες που δεν είχαν τα μαλλάκια τους, με πλεψίδα και καμάρωνα, και έβλεπε μια ομορφιά αναπεριόριστη. Πόσο ομορφιά, λέγει ο Θεός, ότι στη γυναίκα λέγει αυτό που έδωκα ως στολή δεν είναι τα μαλλιά της, λέει. Μη κόβετε τα μαλλιά σας, διότι όπως ο Θεός θα ζητήσει από τη γυναίκα την τιμή της εν ώρα κρίσεως, θα ζητήσει και τα μαλλιά της και θα της πει πού πήρες τα μαλλιά σου, πού τα έδωκες, πού τα πέταξες, εγώ σου τα έδωσα, εσύ γιατί τα κόψες και τα πέταξες. Είναι το κάλυμα της κεφαλής. Σήμερα οι γυναίκες έκοψαν τα μαλλιά τους, ομοιώθησαν με τους άντρες. Στην παλιά εποχή, για να κόψει τα μαλλιά της μια γυναίκα έπρεπε να ήταν καταδικασμένη ισόβια δεσμά στις φυλακές, και της έκοβαν τα μαλλιά της για να τη ρεζιλέψουν τελείως. Σήμερα τα κόβει μόνη της. Γιατί αυτό το πράγμα πηγάζει μέσα από τη φύση του ανθρώπου, η ομορφιά της γυναίκας με το δικό της φόρεμα. Όταν ο πατέρας είδε τον Άσο των Ιών με τα κουρέλια, αμέσως του τα αφήρεσε. Κουρελιασμένες οι γυναίκες περπατούν σήμερα στους δρόμους. Τα γόνατα κόβουν εκείνα τα παντελόνια για να φαίνονται τα γόνατά τους. Παραπάνω ανοίγουν το σώμα τους για να φαίνεται. Δεν θέλω να τα λέω, δεν μ' αρέσουν να τα λέω. Πώς να τα πω.